Αυτό είναι λίγο μικρό, συγγνώμη. Μαρία, θες να γράψω εγώ αριστική και εσύ να το κάνεις? Όχι, παίξει, φτάνει Μαρία. Το βάλω. Βάλ το, ναι, πάλι πάνω. Να κόψουμε λίγο εδώ. Θέλω λίγο νεφελίδι. Δεν έχει σελίδι, δόντι. Δόντι. Κάτα. Ωραία, δεν φτάνει τόσο ψηλό. Όσο μπορείς. Εκεί στο πέτο. Μαρία, μην πας και τίποτα, ρε. Σκάσει αλματίδι και κόλλο του στο μάτι. Αλλά αυτό είναι καλύτερο. Αυτό είναι καλύτερο. Μια χαρά είναι. I don't know, maybe we were into... I get in a little bit on now. Yes, Understand? I cannot follow the Yes, okay. new New generation, generation, other what they do. Okay, Okay, it's a time. It's a Bravo, question of bravo for the team. okay. Because if somebody gives you the freedom, you see, you have to respect. Because he died for us. They died for us. Yes. You understand? And we respect. That's it.